σχέση με τη διάσωση του ασφαλιστικού συστήματος. Αντίθετα, αυτά τα μέτρα είναι καταστροφικά, γιατί εξλαμπούν την κοινωνία και φέρουν περισσότερη οικονομική δυσπραγία. Προωθούνται μόνο και μόνο για να εκπληρωθούν οι αυθαίρετοι ηθεσιακοί στόχοι του Τρίτου Μνημονίου, να αφαιρέσουν από τα εισοδήματα των συνταξιούχων 1,8 δις ευρώ το 2016 και να τα δώσουν στους δανειστές της χώρας μας για την αποπληρωμή του δημόσιου χρέους. Αξίζει να δούμε μετά από 3 μνημόνια, μετά από 500 μνημονιακούς νόμους και μετά από 25.000 περίπου εφαρμοστικά άρθρα πώς έχει διαμορφωθεί το συνταξιοδοτικό τοπίο. Το μέσο μηνιαίο εισόδημα από συντάξεις είναι μόλις 800 ευρώ. Το σύνολο των συνταξιούχων ανέρχεται στα 2,5 εκατομμύρια. Το 50% των συνταξιούχων έχουν εισόδημα από συντάξεις κάτω των 700 ευρώ. Δηλαδή βρίσκονται στο κατόφλι ή και κάτω από το όριο της στατιστικής φτώχειας. Συντάξεις κάτω από 1.000 ευρώ λαμβάνει το 40% των συνταξιούχων. Έτσι επιβιώνουν στην Ελλάδα του Τσίπρα, του Μητσοτάκη, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνές Νομισματικού Ταμείου σχεδόν 2 στους 3 συνταξιούχους. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι συνταξιούχοι αγρότες λαμβάνουν μέση σύνταξη μόλις 431 ευρώ. Η μέση σύνταξη στο ΙΚΑ είναι μόλις 708 ευρώ, ποσό από το οποίο πρέπει να αφαιρεθεί ο φόρος. Στο ΙΚΑ ΕΤΑΜ για 1 εκατομμύριο συνταξιούχους η μέση κύρια σύνταξη είναι 600 ευρώ. Σε αυτό το τραγικό τοπίο πάνω στο οποίο πορεύεται η Ελλάδα των συνταξιούχων δεν είναι άλλο παρά το έδαφος μιας καμένης γης. Και τώρα πάνω στην καμένη γη έρχεται το νομοσχέδιο Κατρούγκαλου να κάνει τι? Να ισοπεδώσει πλέον και τις τάχτες. Να μειώσει στις κύριες συντάξεις έως και 30% στους νέους συνταξιούχους μετά την εφαρμογή του νέου νόμου. Με μείωση των υπηκοικών έως και 40%. Με μειωμένη την εθνική σύνταξη των 384 ευρώ. Κατά 2% για κάθε έτος κάτω από την 20ετία. Με σοβαρές μειώσεις και οι προϋποθέσεις συντάξεις αναπηρίας και χειρίας. Με σταδιακή κατάργηση του ΕΚΑ στην επόμενη τριετία. Με μείωση του ΕΦΑΠΑΞ κατά 15%. Με τεράστιες αυξήσεις στις εισφορές που σε ορισμένες περιπτώσεις όπως των αγροτών διπλασιάζονται. Με 10% επιπλέον πέναλτι κάθε έτος πρόωρης συνταξιοδότησης. Με πλαφόνους ανώτατο ύψος κατά 26% και μια σειρά από επιμέρους μέτρα που συνθέτουν μια συνταξιοδοτική εικόνα τραγική και αδιανόητη για το κοινό νου. Όσον αφορά για το φορολογικό, μιλάμε για μια νέα ληστεία του πενιχρού εισοδήματος που έχει απομείνει στα λαϊκά στρώματα. Ο συνδυασμός της αύξησης των άμεσων φόρων μέσω του νέου φορολογικού νομοσχεδίου που προβλέπει σημαντική μείωση του φορολόγητου, αλλαγή κλιμακίων και άλλες ρυθμίσεις μαζί με την αύξηση των έμεσων φόρων. Μεγαλώνει το φάσμα της φτώχειας και της ανασφάλειας για όλους. Προβλέπεται νέα γενικευμένη φοροεπιδρομή, είτε μέσω της έμεσης είτε μέσω της άμεσης φορολογίας. Με ασήκωτους νέους φόρους και χαράξα, η οποία αποτελεί συνέχεια των μέτρων που επιβλήθηκαν με τα 3 μνημόνια και έχουν